Εκεί πρέπει να είναι η Εσχύλου. Πιο κάτω η Ευρυπίδη. Πιο κάτω η Σοφοκλέου, στο σπίτι μου. Το σπίτι μου που δεν μπορώ να δω, που δεν μπορώ να φτάσω. Που είναι μόνο ούτε 100 μέτρα από εδώ μακριά. Που δεν μπορείς να δεις. Όσο και να προσπαθήσεις, έχουν γεμίσει δέντρα, οι δρόμοι, φυτά, γκρεμισμένα σπίτια, παραμελημένα, εγκαταλελειμμένα όλα. Ζω, μ' αναστέναγμο. Δεν μπορώ να μπω όμως. Ο αστυνομικός στην πύλη μου ζήτησε συγγνώμη εκ μέρους του. Γι' αυτό μου έδωσε και το τριαντάφυλλο. Λυπούνται και αυτοί ήδη για μας. Μας συμπονούν. Κατάλαβα ότι μας συμπονούν. Όλος ο δρόμος μας ήταν φυτεμένος με υβίσκους. Πιο κάτω, ένα νεοκλασικό φανταστικό σπίτι, έμενε η κυρία Άννα, η μοντίστρα. Η κυρία Άννα τη βρήκα στην Αθήνα τυχαία, πολλά χρόνια μετά, και ήταν η μοντίστρα που μου έραψε τον ηφικό του γάμου και μου το έκανε δώρο γιατί δεν είχαμε χρήματα να το πληρώσω. Τη βρήκα την κυρία Άννα. Βρεθήκαμε ξανά σε μια τόσο σημαντική στιγμή της ζωής μου. Να βρω που κρύβεται η ζωή πριν σβήσει η νύχτα. Ξέρεις τη μοίρα? Ναι, κράταντα. Πιστεύω ότι ήταν στη μοίρα μου να τα ζήσω όλα αυτά. Δεν μπορώ να κατηγορήσω κάποιον, τον οποιονδήποτε. Ζω, μ' αναστέναγμο. Ζω, μ' αναστέναγμο. Ζω, μ' αναστέναγμο. Ζω. Εδώ πήγε σχολείο ο θείος ο Σωτήρης, ο θείος ο Δημήτρης, ο θείος ο Ανδρέας. Φανταστείτε τι λένε στους τουρίστες, σαν ένα ανοιχτό μουσείο. Δημοτικός κήπος, Αμοχώστου. Κάπου εδώ ήταν ένα παγκάκι. Κάπου εδώ ήταν που δόθηκε το πρώτο φιλί. Το πρώτο ραντεβού. Κάπου εδώ ήταν ένα παγκάκι. Ζω, μ' αναστέναγμο. Ζω.